Και θα συνεχίσουμε λοιπόν αυτή την ακαδημαϊκή χρονιά και θα ξεκινήσουμε με το θέμα της προσβασιμότητας των ιστοχώρων μας. Όπως έχετε ήδη σας έχουμε ανακοινώσει, τα σεμινάρια αυτά, αφού λίγο κατά κάποιο τρόπο τα διορθώνουμε ή τέλος πάντων βγάζουμε το θόρυβο, τα ανεβάζουμε στο YouTube, στον ιστότοπο δηλαδή που έχουμε και τα προηγούμενα σεμινάρια. Όμως καλό είναι να τα παρακολουθούμε, γιατί μια σειρά από διαφορετικές απόψεις ή διαφορετικές τεχνικές προβάλλονται και είναι ευκαιρία, αφού μας δίνει η τεχνολογία αυτή τη δυνατότητα, να κάνουμε και κάποιες συζητήσεις μεταξύ μας. Να κάνουμε κάποιες συζητήσεις. Τώρα, επειδή ηχογραφείται και επειδή βιντεοσκοπείται η σημερινή εισήγηση, σας παρακαλώ να κλείσετε τα κινητά σας και στις ερωτήσεις αργότερα στη συζήτηση, όποιος θέλει, δεν έχουμε κλείσει κανένα μικρόφωνο εμείς, να το ανοίξει. Δίνω λοιπόν το λόγο κατευθείαν στη Χρυσάνθη. Καλημέρα. Καλημέρα και από μένα. Χαίρομαι πολύ που είστε εδώ σήμερα. Εγώ ασχολούμαι με την προσβασιμότητα ιστοτόπων από πολύ παλιά, από όταν ήμουν στο πτυχίο μου ακόμα, αλλά ωστόσο τα τελευταία χρόνια το κάνουμε πάρα πολύ ενεργά και εδώ στο Πανεπιστήμιο της Πάτρας. Είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί και μέσω της ΑΜΕΛΥΠ, επειδή μιλάμε για προσβασιμότητα εκπαιδευτικού υλικού, αν το εκπαιδευτικό υλικό ανέβει κάπου, για παράδειγμα, και ο ιστότοπος δεν είναι προσβάσιμος από μόνος του, είναι κάπως χαμένος κόπος, να το πω έτσι, όταν τα ανεβάζουμε τέλος πάντων στο διαδίκτυο. Αλλά πέρα από αυτό όμως, η προσβασιμότητα θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντική και θα σας εξηγήσω και αμέσως το γιατί, ξεκινώντας την παρουσίαση. Λοιπόν, βλέπετε? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάμε λοιπόν με έναν ορισμό. Η προσβασιμότητα αναφέρεται στις αρχές και στις τεχνικές που πρέπει να τηρούνται κατά τη διάρκεια που σχεδιάζουμε έναν ιστότοπο και το κατασκευάζουμε, και όταν το λειτουργούμε, το συντηρούμε και τον ανανεώνουμε. Γιατί οι ιστότοποι έχουν το εξής χαρακτηριστικό, ότι δεν είναι κάτι στατικό, δεν είναι κάτι που το φτιάχνουμε μία φορά και μένει εκεί ως έχει. Οι ιστότοποι ανανεώνονται συνεχώς, μπαίνει καινούριο περιεχόμενο, αλλάζει δηλαδή και η δομή του, και πολλοί άνθρωποι είναι αυτοί οι οποίοι μπαίνουν και προσθέτουν περιεχόμενο. Οπότε λοιπόν δεν είναι ότι φτιάξαμε κάποια στιγμή έναν ιστότοπο, τον κάναμε προσβάσιμο και τελείωσε εκεί η δουλειά. Αυτό πρέπει να γίνεται καθ' όλη τη διάρκεια που ο ιστότοπος είναι ενεργός. Με σκοπό λοιπόν αυτό να καταστεί προσβάσιμο στους χρήστες και ιδίως στα άτομα με αναπηρίες. Η νομοθεσία λοιπόν, αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με μια θέληση που έχουμε εμείς σαν ΑΜΕΛΥΠ και σαν μονάδες προσβασιμότητας, έχει να κάνει και με την νομοθεσία. Το 2016 υπήρξε η οδηγία του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, όπου ορίζει ότι όλοι οι ιστότοποι και οι ιστότοποι και εφαρμογές των οργανισμών του δημοσίου τομέα πρέπει να είναι προσβάσιμοι. Αυτή η οδηγία ενσωματώθηκε στην ελληνική νομοθεσία το 2019 με αντίστοιχο νόμο και πλέον έχει βγει ο καινούριος νόμος το 2020, είναι ο 4727/2020, και συγκεκριμένα μπορείτε να δείτε το κεφάλαιο ΙΤΑ που αναφέρεται στην ψηφιακή προσβασιμότητα. Ήθελα λίγο πολύ εντάχει να σας ανοίξω λίγο τον νόμο και τον έχω κατεβάσει, αλλά μπορείτε να το βρείτε και στο διαδίκτυο. Και αναφέρει κάποια σημεία σχετικά με την προσβασιμότητα και αναφέρει συγκεκριμένα ποιους ιστοτόπους αφορά ο συγκεκριμένος νόμος. Αναφέρει κάποιους ορισμούς, τέλος πάντων μπορείτε να το διαβάσετε, ποιες είναι οι απαιτήσεις, δηλαδή το πρότυπο το οποίο πρέπει να πληρείται για να είναι προσβάσιμοι ιστότοποι και εφαρμογές, και κάποιες ακόμα λεπτομέρειες, όπως είναι η δυσανάλογη επιβάρυνση και για τη δήλωση προσβασιμότητας. Μπορείτε να το διαβάσετε, δεν υπάρχει λόγος τώρα εγώ σας αναφέρω εκτενώς τι λέει ο νόμος. Αν έχετε όμως απορίες μπορούμε μετά να το συζητήσουμε. Λοιπόν, οπότε όποιος θέλει να δει περισσότερες πληροφορίες θα ανατρέξει στο συγκεκριμένο νόμο. Πριν ξεκινήσουμε, ήθελα να σας πω λίγο για ποια άτομα αφορά η προσβασιμότητα στο διαδίκτυο. Ας χωρίσουμε λίγο άτυπα τις αναπηρίες σε 4 κατηγορίες: τις οπτικές, τις ακουστικές, τις κινητικές και τις αναπηρίες αντίληψης και τις νευρολογικές.
Όταν αναφερόμαστε λοιπόν σε οπτικές αναπηρίες, αναφερόμαστε σε άτομα που έχουν ολική απώλεια όρασης, μερική απώλεια όρασης ή διάφορα προβλήματα όρασης, όπως είναι η χρωματοψία. Αντιλαμβάνεσαι ότι ένα άτομο το οποίο, για παράδειγμα, έχει πλήρη τύφλωση, δεν θα μπορέσει να δει το περιεχόμενο και πρέπει να το ακούσει μέσα από διάφορες συσκευές που χρησιμοποιούν τα άτομα αυτά, μέσα από την υποστηρικτική τεχνολογία που λέμε εμείς. Οπότε λοιπόν ο ιστότοπος πρέπει να είναι σχεδιασμένος έτσι ώστε να μπορεί η υποστηρικτική τεχνολογία να τον διαβάσει τον ιστότοπο. Η αχρωματοψία είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Θα δούμε λίγο παρακάτω τι εννοώ με αυτό και θα το καταλάβετε. Υπάρχουν άλλου είδους αναπηρίες, οι ακουστικές μάλλον αναπηρίες τώρα, όταν αναφερόμαστε σε κόφωση ή δυσκολία στην ακοή. Οι κινητικές αναπηρίες, δυσκολίες στην κίνηση των χεριών και των καρπών. Προφανώς εδώ αναφερόμαστε στα άνω άκρα, γιατί χειρίζεται ένα άτομο το ποντίκι. Αν δεν μπορεί να χειριστεί το ποντίκι, γιατί έχει πρόβλημα με τρέμουλο ή οτιδήποτε, θα πρέπει να μπει σε έναν ιστότοπο με τη χρήση του πληκτρολογίου. Άρα ο ιστότοπος πρέπει να είναι σχεδιασμένος κατάλληλα. Η περιορισμένη ακρίβεια στην εστίαση είναι ένα άλλο πρόβλημα που δημιουργεί θέματα κατά την πλοήγηση στο διαδίκτυο και ο χαμηλός χρόνος απόκρισης. Για παράδειγμα, εδώ θα ήθελα, ας σκεφτείτε το εξής, ότι έχετε βάλει σε έναν ιστότοπο μία φόρμα. Αυτό συνέβαινε παλιότερα κατά κύριο λόγο, αλλά εγώ ήθελα να αναφέρω το παράδειγμα για να καταλάβετε τι εννοώ. Παλιότερα λέγανε ότι πρέπει αυτή, για παράδειγμα, η φόρμα για κάποιο λόγο να συμπληρωθεί μέσα σε 2 λεπτά. Και αν πέρναγε αυτό το χρονικό διάστημα, η φόρμα έπρεπε να ξαναγίνει από την αρχή. Ένα άτομο λοιπόν που έχει χαμηλό χρόνο απόκρισης θα δυσκολευόταν πολύ να συμπληρώσει τη συγκεκριμένη φόρμα. Και μια μεγάλη κατηγορία αναπηριών που δυσχεραίνουν τη χρήση την αλληλεπίδραση με το διαδίκτυο είναι οι αντίληψεις και οι νευρολογικές. Άτομα τα οποία δεν μπορούν να συγκεντρωθούν και έχουν εύκολη διάσπαση της προσοχής. Θυμάστε, πολλές φορές μπαίνετε σε έναν ιστότοπο και αρχίζουν οι διαφημίσεις. Έρχονται από το πάνω μέρος του παραθύρου ή από το πλαϊνό μέρος. Ένα άτομο λοιπόν το οποίο έχει διάσπαση προσοχής, προφανώς θα δυσκολευτεί να συγκεντρωθεί στο κείμενο το οποίο θέλει να διαβάσει και η προσοχή του θα στρέφεται σε αυτά τα κομμάτια της οθόνης που αυτό θέλουν να κάνουν, ουσιαστικά να τραβήξουν την προσοχή του χρήστη. Άτομα άλλα έχουν περιορισμένη μακροπρόθεσμη ή βραχυπρόθεσμη μνήμη και υπάρχουν και άλλες διαταραχές, όπως για παράδειγμα η επιληψία. Αν θυμάστε, όσοι είστε και παλιότεροι χρήστες, παλιά υπήρχε πολύ συχνά το φαινόμενο πολλοί ιστότοποι να έχουν αυτά τα flash, τα βιντεάκια, για να προβάλλουν διαφημίσεις ή οτιδήποτε. Ήταν δηλαδή κάποιο περιεχόμενο το οποίο αναβόσμινε πάρα πολύ γρήγορα. Υπάρχει λοιπόν μια οδηγία που λέει ότι εάν υπάρχει περιεχόμενο στην οθόνη το οποίο αναβοσβήνει περισσότερες από 3 φορές το δευτερόλεπτο, υπάρχει περίπτωση να προκαλέσει επιληπτική κρίση. Οπότε φροντίζουμε να μην βάζουμε τέτοιο περιεχόμενο στον ιστότοπό μας ή ακόμα και αν μπαίνει να μην ξεκινάει αυτόματα και να επιλέγει ο χρήστης να το ξεκινήσει και να υπάρχει ανάλογη προειδοποίηση. Αυτά σας τα λέω έτσι για να πείτε λίγο στο νόημα των όσων θα υποθούν παρακάτω. Επιπλέον, ωφελούμενοι όμως δεν είναι μόνο οι άνθρωποι που έχουν μόνιμες αναπηρίες, είναι και χρήστες που δεν έχουν κάποια μόνιμη αναπηρία ή έχουν κάποια προσωρινή, για παράδειγμα. Ή δεν έχουν αναπηρία, όπως οι άνθρωποι που χρησιμοποιούν κινητά τηλέφωνα και άλλες συσκευές με μικρές οθόνες. Άνθρωποι που μεγαλώνουν σε ηλικία και καθώς μεγαλώνουν οι ικανότητες τους μεταβάλλονται λόγω ακριβώς της ηλικίας, λόγω του γύρατος. Άνθρωποι με προσωρινές αναπηρίες, όπως που έχουν κάποιο τραυματισμό στο χέρι, που έχουν χάσει τα γυαλιά οράσεώς τους, και άνθρωποι με περιορισμούς λόγω συνθηκών, όπως για παράδειγμα ο δυνατός φωτισμός, που αν η οθόνη, το περιεχόμενο δεν έχει υψηλή χρωματική αντίθεση, δυσκολεύονται να διακρίνουν το περιεχόμενο. Οι άνθρωποι, για παράδειγμα, που βρίσκονται σε θορυβώδες περιβάλλον και δεν μπορούν να ακούσουν. Φανταστείτε δηλαδή ότι έχετε πάει σε μια καφετέρια, θέλετε να παρακολουθήσετε το σημερινό σεμινάριο και έχει πολύ θόρυβο, οπότε δεν μπορείτε να τα ακούσετε. Σε αυτές τις περιπτώσεις θα βοηθούσε ο αποτιτλισμός. Δεν ήταν εύκολο να γίνει σήμερα. Βέβαια. Ή για παράδειγμα, επειδή μιλάμε και σε ανθρώπους που δουλεύουν σε βιβλιοθήκες, είμαστε σε μια βιβλιοθήκη, ένας χρήστης δεν έχει ακουστικά και θέλει να ακούσει ένα βίντεο. Αν υπήρχαν υπότιτλοι που βοηθάει ιδιαίτερα τα άτομα που έχουν απώλεια ακοής, θα βοηθούσε και άτομα που, σε αυτό το συγκεκριμένο περιβάλλον που θα θέλουν να δουν ένα βίντεο αλλά δεν θέλουν να το ακούσουν.
Τα σεμινάρια λοιπόν αυτά δεν απευθύνονται σε τεχνικούς, δεν απευθύνονται σε developers, γιατί δεν θα μπούμε σε τεχνικές λεπτομέρειες που αφορά το πώς να φτιάξετε έναν ιστότοπο προσβάσιμο. Σήμερα εδώ θεωρούμε ότι απευθυνόμαστε στα άτομα που είτε ανεβάζουν περιεχόμενο σε ιστοτόπους που είναι ήδη προσβάσιμοι από μόνοι τους και πρέπει το περιεχόμενο που ανεβάζουν σε αυτό να γίνει προσβάσιμο, ή απευθυνόμαστε σε άτομα τα οποία θα ήθελαν να μάθουν γύρω από αυτό και, για παράδειγμα, να επικοινωνήσουν με κάποιο developer, να κάνουν κάποιες αλλαγές στη σελίδα τους, και σε διαχειριστές λογαριασμών κοινωνικών δικτύων, γιατί κάποιοι από εσάς σίγουρα χρησιμοποιείτε κάποιο Facebook ή το Instagram για να ανεβάζετε περιεχόμενο, για να το δει το κοινό στο οποίο ευθύνεστε, ή εθελοντές φοιτητές ακόμα, οι οποίοι πολλές φορές χρησιμοποιούν τα κοινωνικά δίκτυα κάποιων εργαστηρίων κτλ. Για να ανεβάζουν περιεχόμενο. Οπότε, για να πετύχουμε την προσβασιμότητα στο διαδίκτυο, χρειάζονται αυτά τα 4 βήματα. Αρχικά, υπάρχει ένα πρότυπο, ήθελα να σας πω, θα σας το αναφέρω παρακάτω, όπου αναφέρουν οι αρχές που πρέπει να τηρούνται για την σχεδίαση ενός ιστοτόπου με βάση την προσβασιμότητα. Οπότε την κοιτάμε κατά τη σχεδίαση, αλλά την κοιτάμε και κατά τη διάρκεια ανάπτυξης του ιστοτόπου. Η αξιολόγηση γίνεται όχι με έναν τρόπο, καλό είναι να γίνει και με τους 4 τρόπους που αναφέρουμε εδώ. Δηλαδή, χρησιμοποιούμε κάποια αυτόματα εργαλεία, θα σας πω ένα στην πορεία, για αν θέλετε να ελέγξετε το ιστότοπο που χειρίζεστε εσείς. Γίνεται αξιολόγηση από το σχεδιαστή προγραμματιστή, ο οποίος αναπτύσσει τον ιστότοπο, αξιολόγηση από πραγματικούς χρήστες και αξιολόγηση από εξωτερικούς φορείς. Δεν υπάρχει πρώτος και δεύτερος, απλά συνήθως η αρχική αξιολόγηση γίνεται από το σχεδιαστή, τον προγραμματιστή και αυτόν που βοηθάει στη σχεδίαση του ιστοτόπου. Μετά βάζουμε τα αυτόματα εργαλεία, έρχονται και χρήστες οι οποίοι πραγματικά θα χρησιμοποιήσουν τον ιστότοπο να κάνουν τα σχόλιά τους και υπάρχει μια ανάδραση γύρω από αυτό. Και τελευταίο βήμα και πάρα πολύ σημαντικό είναι όταν έχουμε κάνει όλα τα προηγούμενα, έχουμε φτιάξει τον ιστότοπο ή την εφαρμογή, για συντομία σήμερα τα λέω ιστότοπο, την έχουμε κάνει προσβάσιμη. Πρέπει και το περιεχόμενο που ανεβαίνει να είναι προσβάσιμο, γιατί δεν έχει κανένα νόημα όταν έχουμε φτιάξει ένα πολύ ωραίο ιστότοπο προσβάσιμο να ανεβάζουμε περιεχόμενο που δεν είναι. Ξαφνικά καταργείται όλη η προσβασιμότητα της αρχικής δουλειάς. Υπάρχει ένα μικρόφωνο ανοιχτό. Αν μπορείς, κλείσε τα μικρόφωνα. Κλείσε τα μικρόφωνα. Λοιπόν, νομίζω είμαστε εντάξει. Λοιπόν, υπάρχουν λοιπόν διάφορα πρότυπα που κυκλοφορούν. Αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση τα κλείνουμε. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση αυτό που έχει υιοθετηθεί είναι το πρότυπο WCAG, VCAG, του W3C. Υπάρχουν και άλλα πρότυπα, για παράδειγμα στην Αμερική χρησιμοποιούν το Section 508 και διάφορα άλλα, αλλά εμείς θα επικεντρωθούμε σε αυτό που χρησιμοποιείται κατά κόρον στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπάρχει λοιπόν μια κοινοπραξία του παγκοσμίου ιστού που λέγεται W3C. Αυτή ιδρύθηκε πριν πάρα πολλά χρόνια και ο σκοπός ήταν να οργανώσει, ήταν να αναπτύξει διεθνή πρότυπα για τον παγκόσμιο ιστό γενικά, όχι μόνο για την προσβασιμότητα. Μέσα στα πλαίσια λοιπόν αυτή της κοινοπραξίας δημιουργήθηκε η πρωτοβουλία, η WAI, που βλέπετε και εδώ. Ο σκοπός είναι να βγει το πρότυπο για την προσβασιμότητα του παγκοσμίου ιστού για άτομα με αναπηρία. Οπότε λοιπόν είναι ένα σύνολο οδηγιών για το πώς μπορεί να επιτευχθεί η προσβασιμότητα στο περιεχόμενο του διαδικτύου. Εδώ σας έχω και το link, αν θέλετε να δείτε το πρότυπο και γενικότερα τις πληροφορίες που έχει μέσα αυτός ο ιστότοπος. Αυτή τη στιγμή κυκλοφορεί το πρότυπο WCAG 2,1, βγαίνει και το 2,2, αλλά είναι ακόμα σε draft μορφή, μικροαλλαγές όμως συνήθως γίνονται. Αποτελείται από 12 κατευθυντήριες γραμμές, οι οποίες είναι οργανωμένες κάτω από 4 βασικές αρχές. Για κάθε κατευθυντήρια γραμμή υπάρχουν κάποια κριτήρια επιτυχίας. Και τα κριτήρια ταξινομούνται σε 3 επίπεδα συμμόρφωσης. Το Α, το 2Α και το 3Α. Όταν έχουμε το επίπεδο Α, δεν θεωρούμε ότι ο ιστότοπος είναι προσβάσιμος. Όταν στην Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή και κατ' επέκταση και στην Ελλάδα, αυτό που ζητείται είναι το επίπεδο 2Α. Και υπάρχει και το επίπεδο 3Α, το οποίο είναι εξαιρετικά δύσκολο να επιτευχθεί, αν και είναι θεμιτό.
Εμείς λοιπόν κοιτάμε για το επίπεδο 2α στην Ελλάδα, βάσει νόμου, έτσι. Ε, Θέλετε να ρωτήσετε κάτι? Προχωράω εγώ, αλλά μήπως επειδή τα είπα λίγο γρήγορα κτλ. Αυτά είναι πιο γενικές πληροφορίες. Μετά θα σας πω και πιο ειδικές. Ωραία, οπότε συνεχίζω. Σας ανέφερα τις 4 αρχές που αφορούν την προσβασιμότητα στο διαδίκτυο. Δεν χρειάζεται να τις θυμάστε και περισσότερο αυτές αναφέρονται πραγματικά σε developers ή σε σχεδιαστές, αλλά όποιος ενδιαφέρεται καλό είναι έτσι να έχει μια εικόνα το τι εννοούμε με αυτές τις αρχές. Οπότε λοιπόν η πρώτη αρχή, η βασική, είναι ότι πρέπει το περιεχόμενο να είναι αντιληπτό. Δηλαδή η πληροφορία και τα στοιχεία που βρίσκονται στην οθόνη, στη διαπαφή του χρήστη, πρέπει να παρουσιάζονται με τέτοιο τρόπο ώστε να είναι εύκολα αντιληπτά. Κάποια παραδείγματα λοιπόν με βάση αυτή την αρχή είναι ότι πρέπει να υπάρχει εναλλακτικό κείμενο στις εικόνες, γι' αυτό θα συζητήσουμε στην πορεία. Πρέπει να βάζουμε υπότιτλους στα βίντεο. Πρέπει να χρησιμοποιούμε σωστά χρώματα, γιατί αν δεν φαίνεται το κείμενο το οποίο έχουμε βάλει, δεν είναι αντιληπτό το περιεχόμενο. Δεύτερη αρχή είναι ότι το περιεχόμενο πρέπει να είναι λειτουργικό. Δηλαδή, ό,τι υπάρχει, τα στοιχεία που απαρτίζουν τη διαπαφή του χρήστη και η γενικότερη πλοήγηση στον ιστότοπο πρέπει να είναι λειτουργικά. Για παράδειγμα, αυτό που σας είπα πριν, δεν πρέπει να υπάρχει περιεχόμενο το οποίο είναι γνωστό ότι μπορεί να προκαλέσει επιληπτική κρίση, ή πρέπει να είναι εύκολο για το χρήστη να βρει το περιεχόμενο που αναζητά και να μπορεί να πλοηγηθεί στον ιστότοπο. Αν υπάρχει ένας ιστότοπος μπερδεμένος που ψάχνει ο χρήστης να βρει μια πληροφορία και δεν μπορεί να τη βρει, δεν είναι απαραίτητα λάθος του χρήστη, είναι και λάθος αυτών που φτιάχνουν τον ιστότοπο. Γιατί δεν μπορούμε να λέμε ότι ο χρήστης φταίει, γιατί ας πούμε δεν μπήκε σωστά στο μενού, δεν οργανώθηκε σωστά το μενού κτλ. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Τρίτη βασική αρχή είναι ότι το περιεχόμενο πρέπει να είναι κατανοητό. Δηλαδή, για παράδειγμα, το περιεχόμενο πρέπει να παρουσιάζεται με προβλέψιμο τρόπο. Κάπου κάτω. Φανταστείτε... Οι άλλες μπήκανε. Η Μαρία και η Εύα. Φανταστείτε ότι έχουμε μια σελίδα, έναν ιστότοπο και έχουμε βάλει το μενού, όπως είναι πολύ συχνά, με οριζόντιο τρόπο. Και πατάμε σε ένα link, μπαίνουμε σε άλλη σελίδα του ίδιου στο τόπο και το μενού είναι με κάθετο τρόπο. Αυτό είναι μη προβλέψιμο. Βέβαια δεν συμβαίνει συχνά, απλά θέλω να σας πω απλοϊκά παραδείγματα για να καταλάβετε τι εννοώ. Αυτό είναι μη προβλέψιμο, οπότε ο χρήστης θα μπερδευτεί και θα πρέπει πάλι ουσιαστικά να μάθει να χειρίζεται τον ιστότοπο. Άλλο πρόβλημα είναι ότι κάποιοι χρήστες, σίγουρα το έχετε αντιμετωπίσει πολλοί από εσάς, πάνε να συμπληρώσουν κάποιες φόρμες και εμφανίζονται κάποια λάθη, όπως για παράδειγμα ότι δεν συμπλήρωσαν ένα πεδίο. Αυτό είναι το θεμιτό. Παλιότερα όμως, για παράδειγμα, έβγαζε ότι μάλλον ένας ιστότοπος δεν είναι προσβάσιμος. Γράφει ότι δεν μπορεί να υποβληθεί η φόρμα, υπάρχει κάποιο σφάλμα και δεν λέει ποιο σφάλμα είναι αυτό. Οπότε ο χρήστης πρέπει να αρχίζει να μαντεύει ποιο σφάλμα είναι αυτό. Ένας τρόπος εύκολος είναι να βάλουμε το αστεράκι δίπλα από κάποια φόρμα για να λέμε ότι αυτό το πεδίο είναι υποχρεωτικό. Και όταν ο άλλος υποβάλλει τη φόρμα, κοκκινίζει το συγκεκριμένο πεδίο και καταλαβαίνει ο χρήστης ότι αυτό είναι το προβληματικό πεδίο. Αλλά φανταστείτε όμως ένα χρήστη ο οποίος δεν βλέπει. Πώς θα καταλάβει αυτός ο χρήστης ότι το συγκεκριμένο πεδίο είναι που έχει το πρόβλημα? Θα πρέπει λοιπόν να έχει διαμορφωθεί έτσι ο ιστότοπος ώστε να το βγάζει το αντίστοιχο μήνυμα. Και τέλος, τελευταία οδηγία είναι το περιεχόμενο να είναι εύρωστο. Αυτό που λέμε ίσως και να μπορεί το περιεχόμενο να διατίθεται το ίδιο αξιόπιστα σε μια πληθώρα διαφορετικών συσκευών και λογισμικού, όπως είναι και η υποστηρικτική τεχνολογία. Να μπορούμε δηλαδή να χρησιμοποιούμε τον ίδιο ιστότοπο, δεν σημαίνει απαραίτητα με τον ίδιο τρόπο, αλλά να βλέπουμε το ίδιο περιεχόμενο σε κινητές συσκευές, σε τάμπλετ ή σε συσκευές άλλες που χρησιμοποιούν τα άτομα με αναπηρία, όπως για παράδειγμα οι αναγνώστες οθόνης. Ναι, σε μια τηλεδιάσκεψη. Λοιπόν, τώρα τελειώσαμε λίγο με τα εισαγωγικά. Αν θα έχει κάποιος κάποια απορία να με ρωτήσει. Όχι. Είναι λίγο δύσκολο αυτό με τα μικρόφωνα, γιατί δεν μπορώ να τα κλείσω όλα μαζί. Πρέπει να τα κλείνω κάθε φορά. Οπότε... Τι ώρα είναι? Σε καμία περίπτωση. Σας παρακαλούμε, κλείστε τα μικρόφωνά σας. Δυστυχώς δεν μπορώ να τα κλείσω όλα μαζί. Πρέπει κάθε φορά που κάποιος το ανοίγει να πηγαίνω το κλείνω ένα-ένα. Λοιπόν, οπότε εδώ... να σας ρωτήσω κάτι. Ναι, Πήρε βέβαια. ένας Κόντζογλου
Τι θέλει. Έχει γράψει, λέει, μια φοιτητριά του, το διδακτορικό της, το μεταπτυχιακό της στα Σας αγγλικά. παρακαλούμε, κλείστε τα μικρόφωνά σας. Και μια περίληψη στα ελληνικά. Ούτως ή άλλως γράφουμε. Όταν γράφουμε ελληνικά. Λοιπόν, οπότε συνεχίζω. Αυτά ήταν τα εισαγωγικά. Λοιπόν, Συγγνώμη, άρα... θα μπορούσατε να μας δώσετε κάποια παραδείγματα σχετικά με τα χρώματα, με τις γραμματοσυρές, Ναι, τι πρέπει βέβαια, να τώρα. αποφεύγουμε. Αυτό θα προχωρήσω τώρα. Δηλαδή, ουσιαστικά ωραία, το κύριο ωραία, μέρος της παρουσίασης είναι το σημερινό. συγγνώμη. Όχι, αλίμονο. Λοιπόν, οπότε, αυτές είναι οι οδηγίες. Υποθέτουμε αρχικά ότι αυτό που σας είπα και πριν και είναι πάρα πολύ σημαντικό, ότι ξεκινάμε από έναν ήδη προσβάσιμο ιστότοπο. Οπότε λοιπόν όταν έρθει κάποιο μέλος γραμματείας ή κάποιος εργαζόμενος σε μια βιβλιοθήκη και του πει ότι πρέπει να ανεβάσω αυτό το περιεχόμενο απάνω, που μπορεί να είναι κάποιο κείμενο, κάποιο πληροφοριακό υλικό, κάποια εκδήλωση κτλ., υποθέτουμε ότι θα την ανεβάσει σε ένα ήδη προσβάσιμο ιστότοπο. Δεν δηλαδή μπαίνω στο κομμάτι του developer. Λοιπόν, το πρώτο λοιπόν κομμάτι είναι η παρουσίαση του κειμένου. Οπότε λοιπόν, όποιοι έχετε παρακολουθήσει και τα αντίστοιχα σεμινάρια της Αμελίπ για το εκπαιδευτικό υλικό, κάποια από αυτά θα σας φανούν γνώριμα. Λοιπόν, χρησιμοποιούμε όσο το δυνατόν πιο απλή γλώσσα. Όσο το δυνατόν. Το καταλαβαίνω ότι αυτό δεν είναι πάντα εύκολο. Δεν χρησιμοποιούμε κεφαλαία γράμματα, κεφαλαιογράμματη γραφή. Για παράδειγμα, όταν θέλουμε να γράψουμε τη λέξη περιεχόμενα και θέλουμε να το τονίσουμε, δεν τα βάζουμε όλα κεφαλαία. Είναι λάθος τρόπος αυτός. Γιατί υπάρχουν κάποιοι screen readers που μπορεί να μην το διαβάσουν αυτό σωστά, ή για παράδειγμα τα άτομα που έχουν δυσλεξία ή κάποιο πρόβλημα στην ανάγνωση μπορούν να μπερδευτούν. Οπότε είτε τα βάζουμε, αν χρειάζεται, το πρώτο κεφαλαίο και τα άλλα μικρά, είτε όλα μικρά, ποτέ όλα κεφαλαία. Πραγματοποιούμε ορθογραφικό έλεγχο. Εντάξει, αυτό νομίζω είναι και λίγο έτσι κι αλλιώς αυτονόητο. Δεν χρησιμοποιούμε συντομογραφίες και ακρόνημα. Όταν θέλουμε να γράψουμε, για παράδειγμα, ΕΕ για να πούμε για την Ευρωπαϊκή Ένωση, καλό είναι να γράφουμε ολόκληρο το όνομα Ευρωπαϊκή Ένωση. Καταλαβαίνω ότι κάποια από αυτά μπορεί να μην είναι πάντα εύκολα, αλλά όσο πιο πολύ το κάνουμε, τόσο καλύτερα, τόσο πιο προσβάσιμος είναι στο τοπός μας. Αποφεύγουμε να χρησιμοποιούμε πλάγια γράμματα και υπογράμμιση. Όταν θέλουμε να δώσουμε έμφαση σε κάποιο περιεχόμενο, θα το κάνουμε με την έντονη γραφή. Το κάνουμε bold δηλαδή. Την υπογράμμιση τώρα, γιατί την αποφεύγουμε? Γιατί υπάρχει αυτή ο άτυπος κανόνας που λέει ότι, που δεν είναι νομίζω και τόσο άτυπος πια, ότι υπογραμμισμένα είναι πάντα υπερσύνδεσμοι, όταν έχουμε ένα link δηλαδή στον ιστότοπό μας. Οπότε, εάν πάει κάποιος και υπογραμμίσει κάτι, ένας χρήστης θα πάει να το κλικάρει αυτό το κάτι, νομίζοντας ότι είναι σύνδεσμος. Οπότε και δεν θα είναι και μάλλον θα υπάρχει ένας εκνευρισμός εκεί πέρα. Οπότε δεν υπογραμμίζουμε περιεχόμενο που θέλουμε να τονίσουμε. Υπογραμμίζουμε μόνο τους υπερσυνδέσμους. Όπου κρίνουμε ότι υπάρχουν σχετικά μεταξύ τους αντικείμενα, χρησιμοποιούμε λίστες με κουκίδες ή αριθμητικές, όπως κάνουμε και στα έγγραφα, τα Word για παράδειγμα. Και πάλι ελέγχουμε το κείμενο ως προς την ορθογραφία και τη σύνταξή του. Σήμερα ξέρω ότι δεν ξέρω ποιες πλατφόρμες χρησιμοποιείτε όλοι εσείς για να ανεβάζετε περιεχόμενο. Άλλοι χρησιμοποιούν το WordPress, άλλοι το Joomla, άλλοι μπορεί να έχουν custom εφαρμογές. Αλλά επειδή αυτή τη στιγμή πολλοί κόσμος χρησιμοποιεί το WordPress, επέλεξα να σας δείξω τα παραδείγματα αυτά στο WordPress. Αν ωστόσο κάποιος χρησιμοποιεί μια άλλη πλατφόρμα, θα πρέπει λίγο να ψαχτεί λίγο πώς να τα βρει αυτά να τα κάνει. Αλλά όλες οι πλατφόρμες έχουν αυτές τις αλλαγές. Οπότε λοιπόν ερχόμενοι εδώ, μπήκα στον ιστότοπο της Μονάδας Προσβασιμότητας του Πανεπιστημίου της Πάτρας που εκπροσωπώ και σήμερα. Έκανα λοιπόν μία πρόχειρη σελίδα για να δημιουργήσω. Την έγραψα σελίδα για δοκιμές και έστω ότι εδώ θέλουμε να πληκτρολογήσουμε κάποιο κείμενο. Ας πάρω ένα παράδειγμα κειμένου και το προσθέτω. Όταν λοιπόν θέλουμε να κάνουμε bold κάποιο περιεχόμενο, το επιλέγουμε το κείμενο αυτό και βλέπουμε ότι από πάνω μας βγάζει το B. Οπότε το κάνουμε bold. Αυτή είναι ουσιαστικά αυτός είναι ο τρόπος για να το κάνουμε μέσα από το WordPress. Τώρα βέβαια και WordPress να χρησιμοποιήσετε, υπάρχει περίπτωση να έχετε και κάποιους editors διαφορετικούς. Άλλοι να χρησιμοποιείτε τον Elementor, άλλοι εγώ χρησιμοποιώ το WP Bakery. Πρέπει να τις βρείτε λίγο αυτές τις ρυθμίσεις που γίνονται, γιατί δεν μπορώ να τα δείξω όλα σήμερα, είναι πολλά διαφορετικά. Να κλείσω λίγο αυτό για να μπερδεύομαι. Λοιπόν, τώρα, ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι οι επικεφαλίδες.
όπως ίσως έχετε ακούσει, τα άτομα με αναπηρία και ιδιαίτερα τα άτομα που έχουν ολική απώλεια όρασης ή μερική απώλεια όρασης ή τα άτομα που χρησιμοποιούν αποκλειστικά το πληκτρολόγιο γιατί για κάποιο λόγο δεν μπορούν να χρησιμοποιήσουν το ποντίκι, πλοηγούνται σε έναν ιστότοπο με τις επικεφαλίδες. Δηλαδή, για παράδειγμα, κάποιος χρήστης έχει ανοιχτό το NVDA, πατάει τον αριθμό 1 και τον πάει στην επικεφαλίδα επίπεδου 1 ή στην επικεφαλίδα επίπεδου 2. Οπότε λοιπόν αυτό που σαν έννοια γενικότερα λέμε είναι το εξής, ότι η πληροφορία πρέπει να χωρίζεται σε μικρά τμήματα, τα οποία να περιέχουν λίγες μόνο παραγράφους και κάθε τμήμα να έχει μία επικεφαλίδα. Στο διαδίκτυο αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούμε 6 επικεφαλίδες, από το επίπεδο 1 μέχρι το επίπεδο 6. Το πιο σημαντικό επίπεδο, το πιο βασικό επίπεδο είναι το επίπεδο 1 και όσο κατεβαίνει το επίπεδο της λεπτομέρειας, κατεβαίνουμε και σε επικεφαλίδα. Πρέπει να οργανώνονται με λογική σειρά. Δεν πρέπει δηλαδή να γίνεται παράληψη κάποιο επίπεδο επικεφαλίδας. Δεν μπορούμε δηλαδή να έχουμε επικεφαλίδα επίπεδου 1 και μέσα σε αυτήν να βάλουμε μια επικεφαλίδα επίπεδου 3, αν δεν προηγείται η επικεφαλίδα επίπεδου 2. Μισό λεπτάκι, κάποιο μικρόφωνο υπάρχει πάλι ανοιχτό. Ναι, δεν μπορώ να το βρω τώρα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρετε το εξής, ότι δεν χρησιμοποιούμε ποτέ τις επικεφαλίδες για μορφοποίηση του περιεχομένου. Δηλαδή, αν έρθουμε σε αυτήν εδώ τη σελίδα, μισό λεπτάκι, εδώ, λοιπόν, να το κάνω επεξεργασία με τον κλασικό editor. Λοιπόν, αυτό λοιπόν είναι μία σελίδα εδώ της μονάδας προσβασιμότητας. Αν έρθουμε εδώ και το πατήσουμε, θα δείτε ότι αυτό είναι επικεφαλίδα επίπεδου 2. Το έχουμε ορίσει έτσι. Αν έρθουμε πιο κάτω, αυτό είναι πάλι επικεφαλίδα επίπεδου 2. Έχω πρόβλημα λίγο με τα μικρόφωνα. Κλείστε τα εσείς όλα. Δεν γίνεται να τα κλείσω όλα μαζί. Κάθε φορά new tool, αλλά ναι. Αλλά ναι, οκ. Λοιπόν, οπότε επιλέγουμε τις επικεφαλίδες. Εδώ πέρα λοιπόν υπάρχει μια επικεφαλίδα επίπεδου 6 που λέει σταθμοί εργασίας για πρόσβαση ατόμων με αναπηρίες. Αυτό είναι η επικεφαλίδα επίπεδου 2. Μέσα σε αυτό λοιπόν υπάρχει ένα υποκεφάλαιο, ας το πούμε κάπως έτσι, που λέγεται εξοπλισμός για άτομα με προβλήματα κινητικότητας και εξοπλισμό και λογισμικό για άτομα με προβλήματα όρασης. Αυτό λοιπόν, επειδή είναι ουσιαστικά υποπερίπτωση της επικεφαλίδας της βασικής, το έχουμε ορίσει ως επικεφαλίδα επίπεδου 3. Και επικεφαλίδα επίπεδου 3 είναι και αυτό. Όταν λοιπόν θα βγούμε από αυτή την υποπερίπτωση, θα ξαναγυρίσουμε σε επικεφαλίδα επίπεδου 2. Καταλαβαίνετε, είναι όπως είναι τα κεφάλαια και τα υποκεφάλαια ενός βιβλίου, ενός διδακτορικού κτλ. Στο σημείο αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να σας πω ότι όταν φτιάχνετε μια καινούρια σελίδα, ο τίτλος που βάζετε στο περιεχόμενο, στη σελίδα αυτή, που εδώ γράφω εγώ μονάδα προσβασιμότητας, κανονικά, εάν είναι προσβάσιμος ο ιστότοπος, θα πηγαίνει... θα πηγαίνει αυτόματα σε επικεφαλίδα επίπεδου 1. Δηλαδή, κανονικά, δεν χρειάζεται να κάνετε κάτι, αυτόματα αντιστοιχίζεται αυτό. Αν δείτε δηλαδή, αν πάω στη σελίδα να τη δούμε, αυτό εδώ είναι πλέον επικεφαλίδα επίπεδου 1. Δεν χρειάζεται δηλαδή να το κάνετε εσείς μέσα από τον επεξεργαστή. Και συνήθως, εκτός και αν έχει οριστεί διαφορετικά από κάποιον που σας έχει διδάξει να χρησιμοποιείτε το περιβάλλον, δεν ξαναχρησιμοποιούμε επικεφαλίδα επίπεδου 1. Γιατί στο διαδίκτυο, σε αντίθεση με τα έγγραφα, η επικεφαλίδα επίπεδου 1 είναι ο τίτλος, ας πούμε, της σελίδας, άτυπα βέβαια, υπάρχει και τίτλος κανονικός, οπότε λοιπόν καλό είναι να μην το ξαναχρησιμοποιούμε αυτό το επίπεδο επικεφαλίδας. Οπότε εσείς, σαν άνθρωποι που προστίθετε περιεχόμενο, θα χρησιμοποιείτε από το 2 μέχρι το 3, maximum 4. Το 5 και το 6 είναι πολύ λεπτομερές. Αν βέβαια χρειαστεί, το χρησιμοποιείτε. Δεν υπάρχει πρόβλημα σε αυτό. Απλά σας λέω ότι γίνεται συνήθως. Έχετε κάποια απορία με τις επικεφαλίδες? Γιατί είναι λίγο πιο περίεργο το κομμάτι αυτό. Τώρα έκανα...
Μισό λεπτάκι. Έκλεισα όλα τα μικρόφωνα και δεν ξέρω τώρα αν μπορείτε να κάνετε unmute κάποιος για να δούμε ότι μπορείτε. Μάλλον όχι. Για να δούμε. Ωραία, τώρα εντάξει, νομίζω ότι μπορείτε να κάνετε unmute. Λοιπόν, ωραία, προχωράμε. Εδώ σας δείχνω και πώς μπορείτε να βάλετε τις επικεφαλίδες πάλι στο ίδιο σημείο, στο WordPress. Οπότε ερχόμαστε σε κάποιο σημείο της σελίδας μας, θέλουμε να προσθέσουμε ένα περιεχόμενο και πάμε εδώ, πατάμε επικεφαλίδα, γράφουμε κάτι τυχαίο τέλος πάντων και εδώ μας έχει να επιλέξουμε ποια επικεφαλίδα θέλουμε να βάλουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Επαναλαμβάνω, δεν βάζουμε ποτέ επικεφαλίδα για να τονίσουμε κάποιο περιεχόμενο. Αν θέλουμε δηλαδή σε κάποιο κείμενο να μεγαλώσουμε τα γράμματα, να τα τονίσουμε ή οτιδήποτε, δεν το κάνουμε βάζοντας το σε επικεφαλίδα. Επιλέγουμε το κείμενο, το κάνουμε bold, αυξάνουμε το μέγεθος της γραμματοσυράς ή οτιδήποτε. Δεν το κάνουμε βάζοντας το σε επικεφαλίδα. Είναι πολύ λάθος γιατί μπερδεύει τα άτομα που χρησιμοποιούν screen readers ή χρησιμοποιούν αποκλειστικά το πληκτρολόγιο. Επίσης, Χρυσάνθη, δεν το βάζουμε και ιεραρχικά. Δηλαδή μετά την ΙΤΑ 2 βάζουμε την ΙΤΑ 3. Ναι, είναι ιεραρχικά, είναι αυτό που αναφέρω εδώ. Πρέπει να οργανώνονται με λογική σειρά, δεν παραλείπουμε ποτέ κάποιο επίπεδο επικεφαλίδας. Αλλά μπορεί να χρειαστεί, όπως βλέπετε και εδώ, έχουμε τον τίτλο που είναι Header 1, πάμε Header 2, έχει υποπερίπτωση μέτρα 3 και 3, μετά μπορεί να χρειαστεί να ξαναβγούμε σε επίπεδο 2. Απλά δεν παραλείπουμε ποτέ κάποιον διάμεση επικεφαλίδα. Λοιπόν, ένα άλλο πολύ σημαντικό για τα άτομα που έχουν αρκετά προβλήματα και συνήθως έχουν πρόβλημα με το να διακρίνουν με το φωτισμό ή έχουν χαμηλή ορατότητα, μερική απώλεια όρασης ή αχρωματοψία και άλλα προβλήματα που μπορεί να τους δυσκολεύει λίγο στα μάτια, είναι να επιλέξουμε τα σωστά χρώματα. Κανονικά, είναι αυτό που σας το λέω συνέχεια, αλλά είναι σημαντικό να το λέμε, ότι όταν βάζουμε εμείς ένα κείμενο, γράφουμε κάτι και το ανεβάζουμε σε έναν ιστότοπο, αν ο ιστότοπος είναι προσβάσιμος, είμαστε τάξη, δεν χρειάζεται να κάνουμε κάποια περαιτέρω ενέργεια. Υπάρχουν όμως περιπτώσεις που μπορεί κάποιος να θέλει να αλλάξει το χρώμα της γραμματοσυράς ή το χρώμα του background. Αν το κάνει αυτό, πρέπει να προσέξει να υπάρξει υψηλή χρωματική αντίθεση. Βλέπουμε εδώ δύο παραδείγματα. Η πρώτη εικόνα αριστερά έχει υψηλή χρωματική αντίθεση. Έχουμε άσπρη γραμματοσυρά με μαύρο φόντο ή μαύρη γραμματοσυρά με άσπρο φόντο. Ακόμα και αυτό που φαίνεται λίγο περίεργο σαν συνδυασμός είναι προσβάσιμος. Δίπλα όμως βλέπουμε κάποιες επιλογές όπου είναι για παράδειγμα το σκούρο γκρι με μαύρο φόντο, όπου παρέχουν χαμηλή χρωματική αντίθεση. Ένας άνθρωπος δηλαδή με περιορισμένη όραση μπορεί να μην μπορέσει να το δει τι γράφει μέσα σε αυτό το κουτάκι. Οπότε λοιπόν πρέπει να προσέχουμε να βάζουμε τα σωστά χρώματα. Η έννοια της σωστής χρωματικής αντίθεσης μπορεί να εμφανιστεί και σε άλλες περιπτώσεις, όπως για παράδειγμα σε σχήματα, σε διαγράμματα, στις εικόνες, δηλαδή δεν αφορά μόνο το κείμενο. Θέλω να σας δείξω λοιπόν το εξής, πώς πειράζουμε λίγο τα χρώματα. Ερχόμαστε λοιπόν σε αυτό το κομμάτι εδώ και επιλέγουμε το κείμενό μας, εάν θέλουμε να τα αλλάξουμε, γιατί επαναλαμβάνω, πολλές φορές, ιδιαίτερα στα πανεπιστήμια, δεν χρειάζεται να το αλλάξουμε, γιατί έχει φτιαχτεί ο ιστότοπος και υπάρχει μια ενιαία χρωματική, για παράδειγμα το Πανεπιστήμιο της Πάτρας έχει αυτό ένα χρώμα λίγο μπορντό και η γραμματοσυρά που χρησιμοποιεί είναι γκρι με άσπρο φόντο, οπότε εκεί πέρα δεν πρέπει να παρεμβαίνει κάποιος. Αν όμως έχετε τη δυνατότητα να παρέμβετε, επιλέγετε το κείμενο και πάτε να επιλέξετε το χρώμα. Ερχόμαστε εδώ λοιπόν και επιλέγουμε ένα χρώμα που μας αρέσει, αλλάζει το χρώμα κτλ. Και μπορούμε να επιλέξουμε και χρώμα φόντο, αν θέλουμε να αλλάξουμε δηλαδή και το πίσω μέρος του κειμένου. Λοιπόν, για να επιλέξουμε τώρα σωστά χρώματα, όπως αναφέρω και στην παρουσίαση, υπάρχει ένα εργαλείο που λέγεται Wave Contrast Checker. Πάμε να το ανοίξουμε λίγο να σας το δείξω. Με συγχωρείτε. Λοιπόν, είναι ένα εργαλείο της WebAIM. Εγώ το έχω βρει πάρα πολύ χρήσιμο. Υπάρχουν και άλλα εργαλεία. Υπάρχουν και άλλα τα οποία μπορείτε να το κατεβάσετε στον υπολογιστή σας σαν εφαρμογή και να τα χρησιμοποιείτε. Λοιπόν, το εργαλείο είναι αυτό. Εδώ πέρα βάζουμε έναν 16δικό κωδικό.
Είναι λίγο περίεργο, αλλά στο διαδίκτυο, γενικότερα στο ψηφιακό κόσμο, τα χρώματα τα βάζουμε σε δεκαεξαδικά. Οπότε, αν θέλουμε να διαλέξουμε ένα χρώμα που μας αρέσει, πατάμε αυτό, διαλέγουμε ένα μπλε για παράδειγμα και μας βγάζει τον κωδικό του δίπλα. Και θέλουμε το background χρώμα, ας διαλέξουμε ένα άλλο τώρα σε αυτή την περίπτωση, λίγο να κάνει χαμηλή χρωματική αντίθεση, αυτό το μπορντό. Θα δείτε λοιπόν εδώ πέρα ότι με βάση το πρότυπο, το επίπεδο 2α αποτυγχάνει και σε κανονικό κείμενο και σε μικρό και σε μεγάλο κείμενο. Οπότε αυτός είναι ένας κακός χρωματικός συνδυασμός. Αν έρθουμε λοιπόν και βάλουμε λευκό background με το ίδιο μπλε που επιλέξαμε, θα δούμε ότι περνάει τους ελέγχους. Ιδιαίτερα στα χρώματα, εγώ θα πρότεινα, επειδή δεν είναι κάτι δύσκολο, να κοιτάμε το επίπεδο 3α. Δεν είναι κάτι δύσκολο. Τώρα εντάξει, είπαμε στην Ελλάδα το 2α κοιτάμε αυτή τη στιγμή. Οπότε βλέπουμε τα χρώματα που έχουμε επιλέξει, παίρνουμε αυτόν τον κωδικό τώρα εδώ, πάμε εδώ στο site που κάνουμε τις αλλαγές και εδώ που λέει κείμενο, πατάμε το χρώμα πάνω και κάτω-κάτω εδώ, δεν φαίνεται τώρα γιατί έχω το μισό λεπτάκι, βγάζει ένα πεδίο για να βάλουμε αυτό τον κωδικό. Το βάζουμε τον κωδικό και άλλαξε το χρώμα σε ένα προσβάσιμο χρώμα. Οπότε λοιπόν αυτή είναι η επιλογή για να το κάνετε αυτό. Θέλετε να ρωτήσετε κάτι? Το εργαλείο είναι αυτό που σας είπα και πάλι, είναι το WebAIM, Wave Contrast Checker λέγεται, και είναι πάρα πολύ καλό και πολύ αξιόπιστο. Να ρωτήσω κάτι. Βεβαίως. Μπορούμε να κάνουμε και το αντίστροφο σε αυτό. Δηλαδή, μας εμφανίζει κάτω, αν έχουμε επιλέξει χρώμα εμείς στο κείμενό μας, τον κωδικό, να το πάρουμε και να το τσεκάρουμε μέσα στο εργαλείο που μας δείξατε. Ναι, βεβαίως. Αν είμαστε εδώ, πατήσουμε ένα χρώμα εδώ για παράδειγμα, μας βγάζει τον κωδικό, τον παίρνουμε τον κωδικό, το background χρώμα το ξέρουμε από εδώ και το κάνουμε το ίδιο, επιλέγουμε και αυτό και ερχόμαστε στο εργαλείο εδώ, τα βάζουμε τα χρώματα, τους κωδικούς αυτούς και μας βγάζει αν είναι προσβάσιμο ή όχι το περιεχόμενο. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Λοιπόν, προχωράμε. Ένα άλλο πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι οι εικόνες. Πολύ συχνά λοιπόν το διαδίκτυο ανεβάζουμε εικόνες, ειδικά τα πανεπιστήμια, εικόνες με κάποιες επερχόμενες εκδηλώσεις, φωτογραφικό υλικό από εκδηλώσεις που γίνανε και άλλα διαγράμματα ή ας πούμε μπορεί να ανέβουν από κάποιο εκπαιδευτικό υλικό, κάποιος καθηγητής για παράδειγμα να ανεβάσει και να έχει εικόνες, διαγράμματα κτλ. Οπότε οι εικόνες είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Για να επιτύχουμε την προσβασιμότητα λοιπόν της εικόνας, πάντα εξαρτάται με το σκοπό της εικόνας. Ο βασικότερος τρόπος είναι η χρήση εναλλακτικού κειμένου. Λοιπόν, να σας δείξω λίγο πώς μπαίνει το εναλλακτικό κείμενο. Ερχόμαστε εδώ που ήμασταν πριν, επιλέγουμε να προσθέσουμε εικόνα. Θα βρω μία από την επιφάνεια εργασίας, αυτή. Ωραία. Φορτώνεται εικόνα και εδώ μας ανοίγει το κείμενο, το παράθυρο που λέει εναλλακτικό κείμενο. Το εναλλακτικό κείμενο είναι μία σύντομη περιγραφή της εικόνας, η οποία θα βοηθήσει έναν άνθρωπο που έχει ολική απώλεια όρασης ή μερική απώλεια όρασης να καταλάβει το περιεχόμενο της εικόνας. Τώρα εδώ λοιπόν, όπως σας είπα και πριν, η σύνταξη του εναλλακτικού κειμένου και το τι θα βάλουμε εξαρτάται πολύ από το σκοπό της εικόνας και από το γενικότερο πλαίσιο στο οποίο έχουμε ανεβάσει την εικόνα. Αν για παράδειγμα είναι καθαρά για διακοσμητικούς λόγους, δεν θα βάλουμε εναλλακτικό κείμενο, θα το αφήσουμε κενό, ούτε καν space δεν θα πατήσουμε. Θα το αφήσουμε ως έχει. Δεν θα βάλουμε δηλαδή ούτε καν το κενό αυτό. Όχι. Θα το αφήσουμε κενό και η εικόνα δεν θα ακουστεί ποτέ στον αναγνώστη οθόνης ενός ανθρώπου που το χρησιμοποιεί. Αυτό είναι σε περίπτωση που η εικόνα είναι διακοσμητική και δεν θα προσφέρει κάτι σε ένα χρήστη που δεν βλέπει. Τώρα, υπάρχουν όμως άλλου είδους εικόνες. Για παράδειγμα, αυτό το λογότυπο της κοινωνικής μέρημνας του Πανεπιστημίου Πατρών. Θα γράψουμε σε ένα εναλλακτικό κείμενο, όπως ίσως βλέπετε και εδώ, γιατί είναι λίγο μικρή η εικόνα, λογότυπο κοινωνικής μέρημνας. Το εναλλακτικό κείμενο πρέπει να είναι σύντομο και περιεκτικό. 1 με 2 γραμμές το πολύ. Δεν χρησιμοποιούμε εκφράσεις όπως εικόνα που ή φωτογραφία που. Και ο λόγος γι' αυτό είναι ότι το λέει από μόνο τον αναγνώστη οθόνης. Λέει εικόνα και αναφέρει το κείμενο του εναλλακτικού κειμένου. Οπότε απλά άμα γράψουμε τη λέξη εικόνα που ή φωτογραφία που, κουράζουμε το χρήστη. Αν η εικόνα είναι καθαρά διακοσμητική, το αφήνουμε κενό. Εάν υπάρχει κείμενο στην εικόνα, αυτό πρέπει να συμπεριλαμβάνεται στο εναλλακτικό κείμενο.
Μπορεί να είναι ένα σύντομο κείμενο, μπορεί να είναι για παράδειγμα το όνομα ενός φορέα. Γράφουμε λογότυπο Πανεπιστημίου Πατρών, τμήμα τάδε. Περιλαμβάνεται στο εναλλακτικό κείμενο, το βάζουμε εδώ. Τώρα, εάν η εικόνα όμως έχει περίπλοκη πληροφορία, τότε βάζουμε ένα σύντομο εναλλακτικό κείμενο στην εικόνα που τη χαρακτηρίζει και στη συνέχεια πρέπει να υπάρχει αναλυτική περιγραφή της πληροφορίας σε κάποιο άλλο σημείο του περιεχομένου. Για να σας δώσω να το καταλάβετε αυτό, πριν κάποιο καιρό κάναμε εδώ στην Κοινωνική Μέριμνα κάποια σεμινάρια. Με συγχωρείτε που αναφέρω συνέχεια για εμάς, αλλά αυτό τον ιστότοπο χειρίζομαι και εγώ και ήμουν εύκολο να μπαίνω και να σας δείχνω πράγματα. Κάναμε κάποια σεμινάρια. Βάλαμε λοιπόν μία αφίσα, η οποία ανέφερε πολλές πληροφορίες, δηλαδή είναι μια φορτωμένη αφίσα, σε ποιους απευθύνονται, πόσοι συμμετέχουν, πότε θα γίνονται τα τμήματα και άλλα ακόμα. Ένας λοιπόν χρήστης που δεν βλέπει, αυτό το περιεχόμενο της αφίσας δεν θα το έβλεπε ποτέ. Αν δηλαδή απλά ανεβάζαμε την αφίσα και περιμέναμε τους χρήστες να δούνε και να συμμετάχουν αν θέλουν, προφανώς άτομα με αναπηρία θα είχαν αποκλειστεί. Οπότε λοιπόν αυτό που κάναμε είναι το εξής. Βάλαμε ένα σύντομο εναλλακτικό κείμενο, το οποίο έγραφε αφίσα με πληροφορίες για τα πληροφορικά σεμινάρια και από κάτω από την αφίσα υπάρχει το ίδιο περιεχόμενο της αφίσας, χωρίς απαραίτητα βέβαια να φαίνεται με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή, το πρόγραμμα θα έχει διάρκεια 10 εβδομάδων. Εδώ το γράφαμε διάρκεια 10 εβδομάδες, σαν ατιοκατελεία. Εδώ το γράφαμε σαν πρόταση. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι πρέπει αποκλειστικά, όπως είναι στην αφίσα, να φανεί και από κάτω. Απλά πρέπει να υπάρχει διαθέσιμη και η ίδια πληροφορία. Άλλες φορές μπορεί να υπάρχει πολύ περισσότερο κείμενο. Τότε μπορούμε να πούμε ότι στο εναλλακτικό κείμενο αυτό είναι μία εικόνα που περιέχει κάποιο απόσπασμα από ένα ποίημα, για παράδειγμα, ακολουθεί στο κείμενο το απόσπασμα αυτό, για να καταλάβει ο χρήστης ότι θα μπορέσει να το διαβάσει μετά το απόσπασμα. Οπότε γι' αυτό σας είπα ότι εξαρτάται από πολλούς παράγοντες πώς θα κάνουμε προσβάσιμη μία εικόνα. Και ήθελα εδώ να πω το εξής, ότι το εναλλακτικό κείμενο μιας εικόνας πάντα εξαρτάται από τα συμφραζόμενα. Πριν ανέβασα μία φωτογραφία από κάποια φύλλα το φθινόπωρο που πέφτουν. Αν τώρα αυτή ήταν διακοσμητική εικόνα, δεν βάζαμε καθόλου εναλλακτικό κείμενο. Αν τώρα η εικόνα αυτή είχε ανέβει σε κάποιο ιστότοπο του τμήματος γεωλογίας, ίσως θα έπρεπε να αναφέρουμε περισσότερες λεπτομέρειες για το ποιο φύλλο είναι αυτό, από ποιο δέντρο είναι, ποια ποικιλία κτλ. Οπότε πάντα εξαρτάται το τι θα γράψουμε στο αναλυτικό κείμενο από τα όλα συμφραζόμενα. Άλλο παράδειγμα είναι αν είχαμε για παράδειγμα το λογότυπο της Apple, της εταιρείας με τα κινητά τηλέφωνα. Αν βάζαμε απλά ένα μήλο, ένα Apple, μπορεί κάποιος να καταλάβει ότι είναι ένα μήλο πραγματικό. Ενώ έπρεπε να γράψουμε ότι είναι μια κινητή συσκευή της Apple. Οπότε πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί. Κάποια απορία για το εναλλακτικό, για τις εικόνες? Ωραία, συνεχίζουμε. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι που συνήθως λοιπόν βάλουν όσοι ανεβάζουν περιεχόμενο είναι οι υπερσύνδεσμοι. Βάζουμε λοιπόν ένα σύνδεσμο που οδηγεί κάπου, είτε σε ένα αρχείο, είτε σε έναν άλλον ιστότοπο, είτε σε μία άλλη σελίδα του ίδιου ιστοτόπου. Όταν βάζουμε λοιπόν ένα link, θα πρέπει να ελέγχουμε ότι είναι έγκυρο. Γιατί καμιά φορά βάζουμε ένα link, παραλείπουμε μία παύλα στο τέλος, μία κάθετος κτλ. Και πατάει κάποιος στο σύνδεσμο και δεν πάει πουθενά. Οπότε πάντα ελέγχουμε την εγκυρότητά του. Και φανταστείτε έναν χρήστη που δεν βλέπει, πατήσει το σύνδεσμο, είναι λίγο. Όλο αυτό δημιουργεί έναν εκνευρισμό, μία αναστάτωση. Οι υπερσύνδεσμοι θα πρέπει να έχουν διαφορετικό χρώμα από το υπόλοιπο κείμενο. Ιδανικά το μπλε. Ήθεστε δηλαδή, όπως ξεκίνησε με αυτόν τον τρόπο, το μπλε ξέρει συνήθως ο χρήστης ότι είναι υπερσύνδεσμος και συνήθως είναι υπογραμμισμένος, αυτό που σας έλεγα. Αυτό, αν ο ιστότοπος είναι προσβάσιμος, γίνεται αυτόματα με την εισαγωγή του υπερσυνδέσμου. Αν δείτε όμως ότι ανεβάζετε περιεχόμενο σε ένα ιστότοπο και αυτό δεν γίνεται αυτόματα, να προσέχετε να το βάζετε εσείς, ερχόμενοι για παράδειγμα εδώ, θέλουμε αυτό να τον κάνουμε υπερσύνδεσμο, γράφουμε ένα link και μετά, εδώ δεν το βγάζει γιατί κανονικά το underline πρέπει να μπει με κώδικα, δεν σας το δίνει τόσο διαθέσιμο. Ναι, δεν το δίνει διαθέσιμο το underline. Γιατί κανονικά αυτό πρέπει να γίνεται αυτόματα, εκτός αν ξέρετε κώδικα για να πάτε να το βάλετε, οπότε
Δεν μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία. Αν δείτε λοιπόν ότι δεν μπαίνει αυτόματα η υπογράμμιση ή δεν αλλάζει το χρώμα, θα πρέπει να επικοινωνήσετε με όποιον φτιάχνει τον ιστότοπο. Λοιπόν, και οι υπερσύνδεσμοι θα πρέπει να μεταφέρουν σαφείς και ακριβείς πληροφορίες σχετικά με τον προορισμό τους. Δεν βάζουμε δηλαδή, καλό θα ήταν να μην βάζουμε το link όπως είναι στην κανονική του μορφή, δηλαδή www.amelip.seap.gr, αλλά πρέπει να ξέρει ο χρήστης πού θα πάει αν πατήσει τον ιστότοπο. Γιατί φανταστείτε έναν χρήστη που χρησιμοποιεί αναγνώστη οθόνης, να ακούει όλο αυτό, https, άνω και κάτω τελεία, // κτλ. Δεν του προσφέρει κάτι. Οπότε, αυτό εδώ, η πρώτη περίπτωση, δεν τη χρησιμοποιούμε ποτέ. Υπάρχουν χρήστες οι οποίοι πλοηγούνται με τη χρήση του πληκτρολογίου και πλοηγούνται αποκλειστικά μεταξύ των συνδέσμων. Οπότε, πάνε σε ένα σύνδεσμο και ακούνε στον αναγνώστη οθόνης, πατήστε εδώ. Ωραία, να πατήσω εδώ και πού θα πάω. Πατήστε εδώ, πατήστε εδώ, πατήστε εδώ και όλο αυτό δημιουργεί σύγχυση. Οπότε δεν το κάνουμε αυτό. Δεν βάζουμε ούτε σύνδεσμο και βάζουμε ουσιαστικά πού θα πάει ο χρήστης να ξέρει. Amelip. Αν πατήσουμε αυτό το σύνδεσμο, θα μας πάει στο σύνδεσμο της Amelip. Οπότε, ερχόμενοι εδώ, επιλέγουμε να βάζουμε ένα σύνδεσμο, γράφουμε ένα URL, ας βάλουμε για παράδειγμα αυτό. Ωραία. Και μισό λεπτάκι, να δω που μου βγάζει να... Ναι, επιλέξαμε το κείμενο, έχει τη δημιουργία ενός, τελείως τυχαίο, δεν είναι καλό το παράδειγμά μου, και το link είναι αυτό. Οπότε αν πατήσει αυτό θα μας πάει εκεί. Εδώ στο Πανεπιστήμιο, Πατρών για παράδειγμα, το επιλέγουμε, βάζουμε ένα σύνδεσμο και εδώ πέρα θα βάλουμε www.upatras.gr. Οπότε θα μπει ο υπερσύνδεσμος εκεί. Εδώ, όταν θα βάλετε έναν υπερσύνδεσμο, μπορεί να σας ανοίξει κάποιες επιλογές, όπως αν θέλετε να ανοίγει σε καινούργια καρτέλα κτλ. Καλό θα ήταν να μην ανοίγει σε καινούργια καρτέλα ο σύνδεσμος, οπότε αυτά δεν τα πειράζουμε καθόλου, τα αφήνουμε ως έχουν. Ένα πρώτο τελευταίο κομμάτι που είναι σημαντικό να ξέρετε είναι οι πίνακες. Οι πίνακες, ιδιαίτερα στον χώρο των πανεπιστημίων, αποτελούν πολύ βασικό στοιχείο ενός ιστοτόπου. Γιατί πολλές φορές βάζουμε το ορολόγιο πρόγραμμα, βάζουμε κάποια εκδήλωση που γίνεται και επιλέγουμε να βάζουμε πίνακες κτλ. Αυτό που είναι σημαντικό να γνωρίζετε είναι το εξής. Όταν θέλουμε να βάλουμε ένα πίνακα, ερχόμαστε εδώ, κάνουμε προσθήκη. Πίνακας. Μπαίνει ο πίνακας μας εδώ, θέλουμε να βάλουμε για παράδειγμα 2 στήλες, 2 σειρές, επιλέγουμε τον πίνακα και εδώ υπάρχει αυτό το πεδίο που λέει περιοχή κεφαλίδας. Αν το ενεργοποιήσουμε, σε κάθε στήλη του πίνακα δημιουργείται μία επικεφαλίδα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για να ξέρει ο χρήστης, ο οποίος δεν βλέπει, το τι πληροφορία υπάρχει στο συγκεκριμένο αναστήλη, για παράδειγμα ονοματεπώνυμο, τηλέφωνο κτλ. Αλλά δεν αρκεί απλά να τα γράψουμε στο πάνω μέρος, πρέπει να ορίσουμε ότι η πρώτη ουσιαστικά σειρά είναι περιοχή κεφαλίδας και το ορίζουμε από εδώ. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Σε κάθε πίνακα πρέπει να υπάρχει μία λεζάντα, η οποία θα αναφέρει εν συντομία το είδος της πληροφορίας που περιέχει ο πίνακας. Ευτυχώς τα εργαλεία αυτά μας τα βγάζουν λίγο αυτόματα εδώ, οπότε υπάρχει εδώ η περιοχή της λεζάντας, που είναι μία σύντομη περιγραφή. Ουσιαστικά είναι το αντίστοιχο εναλλακτικό κείμενο για τις εικόνες. Λοιπόν, σε περίπτωση που υπάρξει πρόθεση να αλλάχθουν τα χρώματα του φόντου και της γραμματοσυράς ενός πίνακα, θα πρέπει να γίνει με την τήρηση των οδηγιών που αφορούν στη σωστή χρωματική αντίθεση και αναφέραμε νωρίτερα. Και τελευταίο κομμάτι, πρώτο-τελευταίο μάλλον, είναι τα αρχεία πολυμέσων. Όταν ανεβάζουμε ένα βίντεο ή ένα ηχητικό αρχείο. Αυτά θα πρέπει να είναι προσβάσιμα. Η αλήθεια είναι ότι εδώ η προσβασιμότητα είναι λίγο πιο δύσκολη, γιατί το να φτιάξουμε υποτίτλους για ένα βίντεο ή για ένα ηχητικό αρχείο απαιτεί πάρα πολύ χρόνο αυτή τη στιγμή. Ελπίζω στο μέλλον ότι δεν θα χρειάζεται αντίστοιχα χρόνος. Λοιπόν, για παράδειγμα, όταν έχουμε ένα ηχητικό αρχείο και ακούγεται ομιλία, κάποιος διάλογος ή άλλα σημαντικά ηχητικά στοιχεία, θα πρέπει να υπάρχει ένα συνοδευτικό κείμενο, είτε να το βάλετε σε ένα Word και να πατάει ο άλλος το link και να το βλέπει, είτε κάτω από το ηχητικό αρχείο, που να συνοδεύει το αρχείο αυτό. Και ουσιαστικά θα αναφέρει όλα τα ηχητικά που ακούγονται στο αρχείο που ανεβάσαμε. Εάν πρόκειται για βίντεο,
τότε ιδανικά θα πρέπει να υπάρχουν υπότιτλοι ή κλειστές λεζάντες. Οι υπότιτλοι είναι αυτό που έχουμε όλοι όταν βλέπουμε μία ταινία. Είναι όσα ακούγονται στο βίντεο, οι διάλογοι μεταξύ των πρωταγωνιστών, αυτών που μιλάνε κτλ. Ενώ όσοι μιλούν θα πρέπει να ταυτοποιούνται. Αυτό δεν γίνεται στις ταινίες. Και έχουμε και τις κλειστές λεζάντες που είναι παρόμοιες με τους υποτίτλους, με τη διαφορά ότι εκτός από τους διαλόγους και όσα λέγονται όταν μιλάει κάποιος, αναγράφονται και άλλα σημαντικά ηχητικά στοιχεία. Ένα καλό παράδειγμα για να το καταλάβετε είναι, για παράδειγμα, βλέπουμε μία ταινία, έχουμε ανεβάσει ένα σύντομο βίντεο, σύντομο βίντεο γιατί θέλουμε να περάσουμε κάποιο μήνυμα και ακούγεται μία πόρτα που κλείνει. Ένας άνθρωπος που δεν ακούει δεν θα την ακούσει αυτή την πόρτα και μπορεί να είναι πολύ σημαντικό. Οπότε γράφουμε ήχος πόρτας που κλείνει, ή ποτήρι που σπάει, ή βήματα που πλησιάζουν. Αυτές είναι οι λεζάντες. Τώρα βέβαια αυτά είναι αρκετά προχωρημένα και δεν μπορούμε να απαιτήσουμε αυτή τη στιγμή να κάνετε αυτή τη δουλειά. Αλλά σας λέω όμως ποιο είναι το ιδανικό. Επίσης, είναι σημαντικό να ξέρουμε ότι ο υποτιτλισμός στα βίντεο αυτή τη στιγμή στα ελληνικά είναι λίγο δύσκολος. Δηλαδή, αν εγώ τώρα τελειώσω το βίντεο αυτό και το ανεβάσω στο site της Amelib για να κάνω υποτιτλισμό μόνη μου, θα πρέπει να ασχοληθώ περίπου 3 ώρες εγώ ανά ώρα βίντεο. 4. Οπότε φαντάζεστε ότι είναι πάρα πολύ χρονοβόρο όλο αυτό. Στα ελληνικά δεν υπάρχει ακόμα αυτόματο εργαλείο. Υπάρχουν κάποια τα οποία κάνουν σχετικά καλή δουλειά, αλλά είναι επιπληρωμή. Οπότε δεν μπορώ να σας συστήσω κάτι να χρησιμοποιήσετε. Υπάρχει ένα vid.io, το οποίο είναι με πληρωμή. Δεν ξέρω πόσο είναι ακριβώς τώρα το κόστος, να σας πω. Αλλά υπάρχουν και εταιρείες, φανταστείτε, που κάνουν αυτή τη δουλειά. Οπότε εξαρτάται πόσο σημαντικό είναι το βίντεο και αν θέλετε να το κάνετε προσβάσιμο και θέλετε να αφιερώσετε τον αντίστοιχο χρόνο. Και αυτό που το λέμε και στην Amelib τόσο καιρό είναι τα έγγραφα. Φτιάχνουμε έναν ιστότοπο προσβάσιμο, το ακολουθούμε όλα και ανεβάζουμε ένα αρχείο PDF και δεν μπορεί ο άνθρωπος αυτός να το διαβάζει. Ανεβάζουμε μια ανακοίνωση σε Word και δεν μπορεί να διαβαστεί. Οπότε λοιπόν πρέπει τα έγγραφα αυτά, όλα όσα ανεβαίνουν σε ένα προσβάσιμο ιστότοπο, Word, Excel, PDF, ακόμα και τα PowerPoint, να είναι προσβάσιμα. Δεν είναι στα πλαίσια του συγκεκριμένου σεμιναρίου να σας δείξω πώς να κάνετε ένα έγγραφο προσβάσιμο, αλλά τα έχουμε κάνει παλιότερα με την Amelib. Υπάρχουν και στο YouTube, στο κανάλι της Amelib να τα δείτε. Και εδώ σας έχω και αντίστοιχες οδηγίες που έχει βγει από την Amelib, να σας πάω να τα δείτε κιόλας. Οδηγεί για την παραγωγή προσβάσιμων μορφοτύπων και άλλων εργαλείων. Εδώ που λέει πρωτογενής παραγωγή φιλικού όχι, εδώ. Και εδώ μπορείτε να δείτε πώς θα κάνετε ένα αρχείο docx προσβάσιμο ή ένα αρχείο PDF. Και εδώ PDF. Τώρα για τα Excel, για τα PowerPoint κτλ. Πιθανότατα να σχεδιαστεί κάποιο σεμινάριο στο μέλλον. Λοιπόν, αυτό με την προσβασιμότητα των ιστοτόπων, γιατί σας λέω δεν αναφέρθηκα σε τεχνικές λεπτομέρειες, γιατί αυτά αφορούν άλλους και όχι εσάς που ανεβάζετε απλά περιεχόμενο. Όσοι ανεβάζετε περιεχόμενο πρέπει να κοιτάτε αυτά τα πράγματα. Ωστόσο, θα ήθελα να σας πω το εξής. Επειδή είναι σημαντικό να γνωρίζετε 2 ακόμα λεπτομέρειες. Σε κάθε ιστότοπο του δημοσίου τομέα υπάρχει ο νόμος να υπάρχει δήλωση προσβασιμότητας. Η δήλωση προσβασιμότητας πρέπει να μπαίνει είτε σε ξεχωριστό έγγραφο και να υπάρχει link από όλες τις σελίδες του ιστοτόπου μας, είτε να είναι μια ξεχωριστή σελίδα, αλλά να μπορεί να τη βρίσκει κάποιος. Εμείς λοιπόν εδώ έχουμε επιλέξει να βάλουμε τη δήλωση προσβασιμότητας σε ένα σημείο που να φαίνεται σε κάθε σελίδα, οπότε είναι στο footer. Αν το πατήσουμε αυτό λοιπόν, αρχίζει ένα έγγραφο Word, το οποίο προφανώς και είναι προσβάσιμο, και γράφει κάποιες πληροφορίες, όπου αυτές τις πληροφορίες μπορείτε να τις βρείτε και στο νόμο που σας έδωσα. Δηλαδή λέει τι πρέπει να περιέχει η δήλωση προσβασιμότητας. Και η δήλωση κατά βάση πρέπει να περιέχει, να λέει αν ο ιστότοπος είναι προσβάσιμος ή όχι, εάν κάποιο περιεχόμενο δεν είναι προσβάσιμο, γιατί δεν είναι προσβάσιμο και αν σκοπεύει να γίνει, πότε καταρτήθηκε η δήλωση προσβασιμότητας και ποιος έκανε την αξιολόγηση και ένα μηχανισμό υποβολής παρατηρήσεων.
Ουσιαστικά δηλαδή ότι αν ο ιστότοπος δεν είναι προσβάσιμος, πού μπορεί να απευθυνθεί αυτός ο άνθρωπος έτσι ώστε να ζητήσει να γίνει προσβάσιμος. Συνήθως αυτό που γράφουμε είναι ότι απευθύνεται στον εκάστοτε εργαζόμενο και μετά αν δεν απαντηθεί το αίτημα αυτό, έχει δικαίωμα ο χρήστης να απευθυνθεί και στο συνήγορο του πολίτη. Στο συνήγορο του πολίτη. Αυτό πρέπει να υπάρχει η διαδικασία αυτή πρέπει να υπάρχει, το γράφει και ο νόμος, και πρέπει να υπάρχει παντού η δήλωση προσβασιμότητας. Όσοι λοιπόν δείτε ότι δεν έχετε δήλωση προσβασιμότητας, να κοιτάξετε να τη βάλετε. Δεν έχουμε, αν μπείτε στο site το δικό μας, έχω φτιάξει ένα υπόδειγμα, έχουμε φτιάξει εδώ ένα υπόδειγμα για τη δήλωση προσβασιμότητας. Μισό λεπτάκι. Υπόδειγμα δήλωση προσβασιμότητας και οδηγίες σύνταξής. Καλύτερο να πάτε εδώ, γιατί εδώ ουσιαστικά αφορά περισσότερο, έχει πληροφορήσει το Πανεπιστήμιο της Πάτρας. Οπότε έχω εδώ τις οδηγίες σύνταξής σας για να μπορέσετε να τις δείτε. Και ένα άλλο κομμάτι το οποίο ήθελα να αναφέρω είναι ότι όσοι από εσάς ενδιαφέρεστε, μπορείτε να δείτε. Βλέπω ότι υπάρχουν κάποια μηνύματα, θα τα δω μετά στο τέλος, γιατί τώρα για να μην διακόψω τη ροή. Αν θέλετε να δείτε αν ο ιστότοπος που χειρίζεστε είναι προσβάσιμος ή όχι, υπάρχει ένα εργαλείο, υπάρχουν πολλά εργαλεία μάλλον, δεν υπάρχει μόνο ένα. Ένα που προτείνουμε εμείς, το οποίο είναι και δωρεάν και το οποίο είναι πάρα πολύ καλό, είναι το Wave της WebAIM. Αυτό είναι το εργαλείο το οποίο σας ανέφερα νωρίτερα, είναι το αυτοματοποιημένο εργαλείο. Το χρησιμοποιείτε, αλλά δεν χρησιμοποιείτε μόνο αυτό. Αυτό μπορείτε να το κατεβάσετε και να το κάνετε ενσωματωμένο στο browser, για να το δείτε λίγο. Ωραία. Να, το είναι αυτό. Οπότε, βάζετε εδώ τη διεύθυνση την οποία θέλετε να ελέγξετε και σας βγάζει ανάλυση κατά πόσο είναι προσβάσιμος ο ιστότοπος ή όχι. Θέλω να πω ότι εδώ πρέπει να βάζετε κάθε σελίδα ξεχωριστά. Αν ο ιστότοπος σας δηλαδή είμαστε εδώ, πάω σε μια άλλη σελίδα, θα πρέπει να ελέγξουμε και αυτή τη σελίδα. Θα πρέπει να ελέγξουμε και αυτή τη σελίδα. Και αυτό είναι λίγο χρονοβόρο. Γι' αυτό λοιπόν ιδανικά συστήνω να κατεβάσετε το browser extensions που υπάρχει εδώ και να το ενσωματώσετε στο browser που χρησιμοποιείτε. Αν λοιπόν το κάνετε αυτό, πατώντας δεξί κλικ πάνω σε οποιοδήποτε σημείο της σελίδας και κάνετε Wave this page, γιατί μόλις εγκαταστήσετε το πρότυπο θα σας βγάλει αυτή την επιλογή, θα σας βγάζει κάποια πράγματα. Εδώ πέρα τώρα είναι κάποια σφάλματα τα οποία υπάρχουν, άλλα γιατί έγιναν κάποια updates και δεν τα αλλάξαμε, άλλα γιατί δεν είναι πραγματικά όλα που διορθώνονται. Δηλαδή, γι' αυτό σας λέω, δεν είναι απαραίτητο ότι εσείς μπορείτε να τα αξιολογήσετε πάντα, αλλά γιατί κάποια μπορεί να υπάρχουν για λόγους που είναι χρηστικοί. Αλλά μπορείτε να πάρετε μία εικόνα. Εδώ σας λέει λοιπόν details, τα errors είναι καλά να διορθώνονται. Αν δείτε εδώ στο structure θα δείτε πώς είναι δομημένη η σελίδα με βάση τις επικεφαλίδες για να δείτε αν τα έχετε κάνει σωστά. Οπότε αυτό το εργαλείο το θεωρώ πάρα πολύ χρήσιμο. Και τέλος ήθελα να αναφέρω, επειδή κάποια στιγμή ρωτηθήκαμε και για αυτά τα μενού προσβασιμότητας που εμφανίζονται σε κάποια site, υπάρχει και στο site της Amelip. Αυτά λοιπόν είναι αυτά εδώ τα συμβολάκια που υπάρχουν εδώ στο πλάι. Αυτά εγώ θα έλεγα να μην τα χρησιμοποιείτε και από τις Amelip το site πιθανότατα θα γίνει και μια σχετική συζήτηση να αφαιρεθεί, γιατί οι χρήστες, όλες αυτές οι επιλογές που εμφανίζονται εδώ είναι επιλογές, φανταστείτε, που ένας χρήστης δεν θα τις κάνει μόνο για το συγκεκριμένο ιστότοπο το δικό σας, θα θέλει να τις κάνει γενικά όταν πλογείτε στο διαδίκτυο. Οπότε τι θα κάνει, θα κατεβάσει κάποια add-ons στο browser του και θα αλλάζει μόνιμα τη χρωματική αντίθεση για όλα τα site τα οποία πλοηγείται. Δεν θα χρειαστεί δηλαδή να πατήσει το συγκεκριμένο widget, έτσι λέγονται αυτά, για να αλλάξει την αντίθεση. Ίσως για χρήστες οι οποίοι αντιμετωπίζουν μια προσωρινή δυσκολία να φανεί χρήσιμο. Αλλά σε γενικές γραμμές όμως προτιμάμε και αυτό επίσης καλύπτει λίγο το πρόβλημα. Δηλαδή, πολλοί στο παρελθόν τι κάνανε, όχι στο παρελθόν και ακόμα, δεν ήταν προσβάσιμο, έβγαζε πολλά σφάλματα χρωματικής αντίθεσης, βάζαν το plugin, άλλαζε την αντίθεση αυτό και λέγανε είναι εντάξει, περνάει το site μου τον έλεγχο. Αλλά αυτό ουσιαστικά έχετε και καλύπτει το πρόβλημα και δεν το λύνει το πρόβλημα. Οπότε, αν θέλετε να το βάλετε για λόγους, για παράδειγμα, marketing ή για άλλους λόγους, μπορείτε να το βάλετε. Αλλά να ξέρετε ότι αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να έχετε προσβάσιμο ολόκληρο τον ιστότοπο και όχι να
καλύπτεται το πρόβλημα με τη χρήση του plugin. Δεν δημιουργεί πρόβλημα αν υπάρχει, αλλά θα πρέπει να έχει λυθεί το πραγματικό πρόβλημα. Λοιπόν, αυτά με τους ιστοτόπους. Κάποια απορία, δεν ξέρω τώρα στο chat. Ναι, είναι ένα το vid.io που γράφεται για πληρωμή για υποτιτλισμό, απλά δεν ξέρω να σας πω το κόστος αυτή τη στιγμή. Γιατί δεν το έχουμε ψάξει. Εμείς αυτή τη στιγμή εδώ χρησιμοποιούμε τα δωρεάν και τα κάνουμε υποτιτλισμό αυτόματα, μόνοι μας, οπότε μας τρώει τον αντίστοιχο χρόνο. Και δεν θέλουμε να ανοίγουν σε καινούργια καρτέλα, ρωτάει κάποιος στο chat, και ο λόγος είναι γιατί όταν ανοίγουμε κάτι σε καινούργια καρτέλα, δημιουργεί σύγχυση στο χρήστη που δεν βλέπει. Είναι εστιασμένο σε κάποια συγκεκριμένη σελίδα και ξαφνικά πρέπει να πάει να ανοίξει την επόμενη σελίδα. Και επίσης δεν μπορεί να πατήσει το back κουμπί αν αυτός ο ιστότοπος στον οποίο πήγε δεν θέλει να τον επισκεφτεί. Το πάτησε δηλαδή κατά λάθος, άνοιξε σε καινούργια καρτέλα και δεν μπορεί να πατήσει το πίσω για να πάει εκεί που ήταν. Πρέπει να κάνει μια πιο πολύπλοκη διαδικασία. Όχι τρελά πολύπλοκη, αλλά πιο πολύπλοκη. Και εμείς ο σκοπός μας είναι να βοηθάμε τους χρήστες και όχι να τους δυσκολεύουμε. Και κάτι άλλο. Ωραία, ναι. Κάποιος κύριος μου λέει ότι υπάρχει εφαρμογή που έχουν αναπτύξει εφαρμογή που εκτελεί έλεγχο προσβασιμότητας σε όλες τις σελίδες ενός ιστοτόπου. Ωραία, αν θέλετε μπορούμε να το δούμε αυτό στη συνέχεια. Λοιπόν. Χρυσάνθη, να ρωτήσω εγώ κάτι. Ναι. Μάλλον την γνώμη σου γι' αυτό. Δεν θα ήταν καλύτερα ο καλύτερος checker να βάλουμε έναν καλό χρήστη εντυπωανάπηρο να ελέγξει τις ιστοσελίδες μας? Εννοείται. Ναι, γιατί, για παράδειγμα, εμείς ενώ κάθε ιστοσελίδα την περνούσαμε δεν θυμάμαι τώρα αν ήταν αυτός ο checker, αυτός ο ελεγκτής, τέλος πάντων, προσβασιμότητας, είχαμε κάποια αρχεία που μας έδωσαν ότι δεν μπορούσαν να τα κατανοήσουν, όπως τα ανέφερες κιόλας, δηλαδή σχέση με το περιεχόμενο, και δεν ξέρω κατά πόσο το ίδιο το περιεχόμενο που ανεβάζουμε σε αρχεία, σε μορφή οδηγών, για παράδειγμα, ή δεν ήταν το PowerPoint με την προσβάσιμο όπως θέλουμε να είναι για να το κατανοούν με τη σειρά που θα δείξουμε και στο συνέδριο. Θεωρώ δηλαδή ότι η το τελικό OK είναι να μας το πούν οι ίδιοι οι χρήστες. Όπως αυτό είναι το μόνο σίγουρο, αλλά η πραγματικότητα είναι ότι πρέπει να γίνεται πληθώρα ελέγχων, όπως γράφω και στην συγκεκριμένη διαφάνεια. Δηλαδή, χρησιμοποιούμε και τα αυτόματα εργαλεία. Απαιτούμε από το σχεδιαστή να γνωρίζει κάποια πράγματα για να τα κάνει. Κάνουμε αξιολόγηση από πραγματικούς χρήστες και από εξωτερικούς φορείς. Δηλαδή, αυτά που γράφω εδώ δεν αποκλείει το ένα τ' άλλο, είναι συνδυαστικά. Επίσης, αυτό με τους χρήστες είναι λίγο περίεργο, γιατί μπορεί να βάλουμε ένα χρήστη τυφλό που δεν βλέπει, αλλά όμως έτσι δεν θα μπορεί να μας κρίνει για κάποιον χρήστη ο οποίος έχει περιορισμένη όραση. Οπότε θα πρέπει οι χρήστες να μην είναι μόνο ένας, θα πρέπει να είναι πολλοί και με διαφορετικού είδους αναπηρίες. Η διαδικασία δηλαδή είναι λίγο ιδανικά, θα πρέπει να υπάρχει ένας φορέας εξωτερικός, ο οποίος να μπορεί να το κοιτάζει αυτό από όλες τις πλευρές. Αλλά ουσιαστικά εμείς χρησιμοποιούμε όλα αυτά συνδυαστικά. Οι χρήστες, η επιλογή των χρηστών είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι, γιατί δεν έχουν όλες τις ίδιες αναπηρίες και δεν μπορούμε. Κοιτάμε πάντα τις πιο δύσκολες αναπηρίες προφανώς, αλλά όμως δεν μπορούν και αυτοί να τις αξιολογήσουν όλες. Οπότε συνδυαστικά επιλέγουμε όλους αυτούς τους τρόπους αξιολόγησης. Τώρα ερώτηση, το άνοιγμα μιας νέας καρτέλας μπορεί να γίνει με ηχητικό σήμα και με ειδικό κουμπί φωνητικής πλοήγησης πίσω? Αυτό δεν το έχω. Είναι μια ερώτηση στο chat. Αν το άνοιγμα νέας καρτέλας μπορεί να γίνεται με ηχητικό σήμα και με ειδικό κουμπί φωνητικής πλοήγησης πίσω. Με ηχητικό σήμα γίνεται σίγουρα. Τώρα το ειδικό κουμπί φωνητικής πλοήγησης πίσω δεν το έχω ελέγξει προσωπικά. Αν το έχει ελέγξει κάποιος μπορεί να μας πει. Ναι. Χάσαμε τη Χρυσάνθη.
Ναι. Μόλις με ενημέρωσαν από την Πάτρα ότι είχαν μία διακοπή και έχει κλείσει ο υπολογιστής τους. Ανοιγόκλεισε μάλλον, οπότε περιμένουμε 2 λεπτά για να απαντήσει σε ό,τι άλλες ερωτήσεις υπάρχουν. Αν θέλετε, γράψτε τις και στο chat. Δεν ξέρω αν απάντησε σε αυτή για να μην ανοίγουν καινούργια καρτέλα οι σύνδεσμοι που έκανες, Ειρήνη, εσύ. Σε σχέση με τα ζητήματα του υποτιτλισμού θα τα δούμε σε επόμενη παρουσίαση, γιατί θα αντιμετωπίσουμε και το ζήτημα των βαρύκων και όλες τις τεχνολογίες και αν οποιοδήποτε βέβαια από εσάς τα έχει αντιμετωπίσει, μπορεί να συνεργαστεί στη συνέχεια μαζί μας. Δώστε 2 λεπτά στην Χρυσάνθη να ξαναμπεί για να κάνουμε και το κλείσιμο. Ωραία. Έκλεισε ξαφνικά ο υπολογιστής, μπλόκαρε, μάλλον δεν μπόρεσε να ακούσει άλλα. Λοιπόν, ελπίζω να μην ξανασυμβεί. Λοιπόν, να συνεχίσω με τα κοινωνικά δίκτυα και να συζητήσουμε προς το τέλος για όλα. Ναι. Ωραία. Να κάνω διαμοιρασμό. Λοιπόν, οδηγίες τώρα για χρήσεις που ανεβάζουν σε κοινωνικά δίκτυα. Αυτά που θα αναφέρω σήμερα είναι το Facebook και το Instagram. Βέβαια, αυτά που θα πούμε δεν είναι και τίποτα. Ουσιαστικά πάνε και ταιριάζουν πάρα πολύ με όσα υπόθηκαν πριν. Χρησιμοποιούμε και πάλι όσο το δυνατόν απλή και κατανοητή γλώσσα, σύντομες προτάσεις. Εκεί στα κοινωνικά δίκτυα δεν βάζουμε περίπλοκες προτάσεις και μεγάλες. Δεν κάνουμε κεφαλαιογράμματη γραφή, δεν χρησιμοποιούμε συντομογραφίες και ακρόνημα. Είναι πολύ σημαντικό να αποφεύγουμε τα πολλά εικονίδια. Αυτά τα χαμογελάκια, τις φατσούλες και όλα αυτά που μπορεί να βάζουμε. Βέβαια, εντάξει, ένα πανεπιστήμιο, κάποιες φορές το πανεπιστήμιο δεν θα βάλει όλα αυτά. Αλλά θέλω να πω ότι αν κάποιος θέλει να τα βάλει αυτά, δημιουργεί πρόβλημα. Γιατί ο χρήστης θα ακούει χαμογελάκι, περισσότερο χαμογελάκι. Δεν ξέρω κιόλας και τι λένε αυτά ακριβώς τα emoticons. Οπότε τα περιορίζουμε και τα χρησιμοποιούμε ορθολογικά. Οι εικόνες που αναρτώνται δεν θα πρέπει να έχουν κείμενο με σημαντική πληροφορία. Εκτός και αν αυτό αναρτάται στο κείμενο της ανάρτησης. Επαναλαμβάνεται στο κείμενο της ανάρτησης. Όπως για παράδειγμα, ανεβάζουμε μία εικόνα, μία αφίσα ενός σεμιναρίου και τι λέμε, υπάρχει αυτό το σεμινάριο, για περισσότερες πληροφορίες πατήστε εδώ και μπαίνουμε σε ένα σύνδεσμο και αναφέρονται όσα αναφέρονται στην αφίσα. Όταν χρησιμοποιούμε hashtags, πρέπει το πρώτο γράμμα κάθε λέξη να είναι κεφαλαίο. Αντί για παράδειγμα να βάλουμε hashtag University Live, τα χωρίζουμε, όπου το U το βάζουμε κεφαλαίο και την επόμενη λέξη που είναι το live και αυτό με κεφαλαίο. Αυτό για να μπορεί να το διαβάσει εύκολα ένας άνθρωπος που έχει δυσκολία στην ανάγνωση, όπως η δυσλεξία για παράδειγμα. Στις εικόνες, είτε υπάρχει κείμενο είτε όχι, θα πρέπει να ελέγχετε το κατά πόσο υπάρχει επαρκής χρωματική αντίθεση στο περιεχόμενο της εικόνας. Συγκεκριμένα τώρα για το Facebook, όταν ανεβάζουμε μία εικόνα, θα πρέπει να υπάρχει εναλλακτικό κείμενο. Θα πάμε λοιπόν στο Facebook της Αμελίτ. Δεν θα ανεβάσω κάτι τώρα. Θα πατήσουμε στο τι σκέφτεστε. Επιλέγουμε τη φωτογραφία. Και έχω μία τυχαία εικόνα αυτή με τα φιλαράκια που είδαμε και πριν. Ερχόμαστε λοιπόν μόλις ανέβει εδώ που λέει επεξεργασία. Και στο μενού που βγαίνει εδώ αριστερά υπάρχει η προσθήκη εναλλακτικού κειμένου. Όταν είμαστε στα αγγλικά, παράγει μόνο το εναλλακτικό κείμενο, auto-generated, το οποίο συνήθως πρέπει να τροποποιηθεί γιατί έχει παραχθεί από μηχανή. Στα ελληνικά πάντα δεν το βγάζει, συνήθως δεν το βγάζει, οπότε επιλέγουμε εμείς τη δεύτερη επιλογή εδώ και γράφουμε εναλλακτικό κείμενο με τις ίδιες οδηγίες που σας ανέφερα και πριν για το εναλλακτικό κείμενο όταν ανεβάζουμε σε έναν ιστότοπο. Αντίστοιχα, μπορεί να θέλουμε να ανεβάσουμε ένα βίντεο. Είναι η επόμενη επιλογή, αναρτήσεις πολυμέσων, βίντεο. Θα πρέπει λοιπόν να υπάρχει πάλι υπότιτλος στα βίντεο, υποτιτλισμός στα βίντεο ή λεζάντες. Όταν ένα βίντεο έχει ήδη υποτίτλους, για παράδειγμα βάζουμε ένα βίντεο με το σύνδεσμο μόνο από το YouTube, τότε δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Βάζουμε το link
ανοίγει στο YouTube και υπάρχει ο υποτιτλισμός εκεί. Όταν όμως θέλουμε να φορτώσουμε ένα βίντεο που έχουμε στον υπολογιστή μας, θα πρέπει να βάλουμε υπότιτλους. Αυτό λοιπόν γίνεται ως εξής. Επιλέγουμε εδώ, πατάμε το βίντεο που θέλουμε και έχω ένα βίντεο εδώ από ένα παλιό σεμινάριο του Σαμελή. Οπότε λοιπόν πάμε σε επιλογές βίντεο και υπάρχει επιλογή αυτή προσθέστε υποτίτλους. Η αυτόματη υπότιτλοι για τα ελληνικά δεν νομίζω ότι είναι διαθέσιμη ακόμα. Πρέπει να ανεβάσουμε αρχείο SRT. Αυτό τώρα είναι πολύπλοκο, δεν είναι στα πλαίσια του σεμιναρίου αυτό. Είναι ένα αρχείο το οποίο συγχρονίζει τους υποτίτλους με το βίντεο. Πρέπει να υπάρχει κάποιος ειδικός για αυτό να το κάνει, εκτός και αν το βίντεο έχει φτιαχτεί με τέτοιο τρόπο ώστε υπάρχουν υπότιτλοι ενσωματωμένοι μέσα στο βίντεο. Αυτό κατά βάση με το βίντεο και το YouTube γενικά και το Facebook γενικά. Δεν έχει δηλαδή κάτι άλλο να δούμε εδώ. Και τέλος, όταν ανεβάζουμε ένα post στο Instagram, ακολουθούμε τις οδηγίες που ανέφερα στη διαφάνεια αυτή, γιατί είναι γενικά για τα κοινωνικά δίκτυα. Πάλι τα hashtags είναι σημαντικό να μην μπαίνουν στην ανάρτηση, αλλά να μπαίνουν στο πρώτο σχόλιο. Το ίδιο φαίνονται και εκεί από τις διάφορες μηχανές που χρησιμοποιεί το Instagram. Τα stories που δημοσιεύονται στο Instagram δεν είναι προσβάσιμα. Για το λόγο αυτό συστήνεται να μην μπαίνει σε stories πληροφορία που είναι ιδιαίτερα σημαντική, όπως για παράδειγμα μία ανακοίνωση. Τα βάζουμε σε βίντεο κανονικά. Βάζουμε εναλλακτικό κείμενο στις εικόνες και πρέπει οι υπότιτλοι μας να έχουν, τα πολυμέσα να έχουν υποτιτλισμό κτλ. Αν για παράδειγμα μπω στο Instagram, εδώ, και θέλω να κάνω μια καινούργια δημοσίευση, create, επιλέγουμε μια εικόνα, αυτή, πατάμε next, πάλι next, και εδώ μας βγάζει το μενού accessibility και βάζουμε εναλλακτικό κείμενο. Αν απ' την άλλη θέλουμε να βάλουμε βίντεο, ερχόμαστε πάλι στο ίδιο σημείο, επιλέγουμε ένα βίντεο. Νομίζω ότι δεν θα το φορτώσω γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλο, οπότε θα βρω κάποιο άλλο εδώ. Λοιπόν, next, accessibility. Βάζουμε εναλλακτικό κείμενο, δηλαδή θα πρέπει και σε αυτή την περίπτωση να βάλουμε μια σύντομη περιγραφή το τι είναι το βίντεό μας. Και βάζουμε υποτίτλους μέσα ενσωματωμένους στο βίντεό μας. Επαναλαμβάνω ότι αυτά με τους υποτιτλισμούς είναι δύσκολα, γιατί δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή εύκολο εργαλείο που να τα κάνει πολύ αξιόπιστα και να γίνει πολύ γρήγορα αυτή η διαδικασία. Οπότε είναι ίσως το επόμενο βήμα, αλλά εγώ πρέπει να τα πω για να τα ξέρετε. Και στο τέλος της παρουσίασης υπάρχει και μια σχετική βιβλιογραφία. Θα σας τα στείλουμε, να την έχετε στους συμμετέχοντες, γιατί τα email τα έχω και από τη λίστα των συμμετεχόντων. Αυτά από μένα σήμερα. Τώρα, ό,τι θέλετε να συζητήσουμε ή ό,τι απορίες έχετε. Αν έχουμε κάποιες ερωτήσεις, εκτός αυτό, θα ανέβει η παρουσίαση στο YouTube. Μπορείτε να την έχετε, να την διακινήσετε κιόλας. Και φυσικά θα προχωρήσουμε και σε επόμενα, όταν θα είμαστε έτοιμοι για αυτό που έχουμε να σας δείξουμε και που θα προχωρήσουμε δηλαδή και σε άλλες μορφές, στην αντιμετώπιση άλλων ζητημάτων αναπηρίας. Ευχαριστούμε πολύ όλους. Κάποιος ρωτάει αυτό με τις εικόνες στο Instagram γίνονται στο κομπιούτερ ή στο κινητό. Νομίζω ότι πρέπει να γίνονται για το κινητό. Ναι, γίνεται για το κινητό. Ωραία. Καλή συνέχεια σε όλους. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ και καλή αντάμωση. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε.